Αετός 107 αναφέρω, πλησιάζουμε στο σημείο. Αετός 107 προσβάσει. Τη βρήκαμε. Βρήκαμε την πυραμίδα. Δεν ήταν τρίτος. Υπάρχει. Ως παιδί ο Ταντ ονειρευόταν να γίνει μεγάλος αρχαιολόγος. Οι αρχαιολόγοι κατέφτασαν στο χώρο των ανασκαφών. Ταντ, βρήκες κανένα θησαυρό? Όχι ακόμα. Μπα, ποτέ δεν έχει βρει τίποτα. Άχρηστε. Αλλά ποτέ δεν στάθηκε πολύ τυχερός. Όταν μεγαλώσεις θα γίνεις ο μεγαλύτερος κυνηγός θησαυρών. Ώσπου ήρθε μια μέρα που η μοίρα θα τον έκανε θρύλο. Κατέβασε τον ηλίθιο πριν χτυπήσει πουθενά! Καλά, που λέει ο λόγος. Το είπε 100 φορές! Είσαι οικοδόμος, δεν είσαι αρχαιολόγος! Έχω βρει κάτι σημαντικό, το νιώθω! Πάλι μου έφερες κάποια ανακάλυψη. Τι είναι ανακάλυψη? Είναι ένα αντίγραφο. Μη σταματάς να ονειρεύεσαι. Συνέχισε σαν πέτρα που κυλά. Ο Τόμα Τζέφερσον το είπε αυτό. Όχι ο Μπομπ Ντίλαν, μα είναι τέλειο, Το 2013 η Village Αυτό είναι το κλειδί για τη Χρυσή Πόλη Παϊτίτη. σας προσκαλεί σε μια απίστευτη περιπέτεια. Θα πάω στο Μάτσου Πίτσου. Έρχομαι. Βρήκα τη χαμένη πόλη! Μαζί με κάποιους πολύ ιδιαίτερους ήρωες. Μπράβο σου, Μπελσόνι! Επόμενη στάση, η έρημος Νάσκα. Αφεντικό, έχουμε πρόβλημα. Και πολλές εκπλήξεις. Εγώ είμαι ο πατέρας σου. Ταντ, ο χαμένος εξερευνητής. Να σου πω κάτι σχημόφατσα. Κάποτε θα μεγαλώσω και τότε δεν θα σε φοβάμαι πια. Σύντομα στους κινηματογράφους.